Γεια σας, είμαι η Ανιέζα Γκέγκη. Γεννήθηκε και μεγάλωσα στη Ποτίδα. Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου κατάγονται από τα Τύραν, της Αλβανίας. Θα σας μιλήσω για την αρχαία Κασάνδρεια. Ο Κάσανδρος το 316 π.Χ. μετά την καταστροφή της Ποτίδας από το Φίλπο και ξανάχτισε και τζιν το όνομά του Κασανδρία. Το όνομα αυτό θα πάρει αργότερα και ολόκληρη η Χερσόνησο, σαν Κασάνδρα. Ο Κάσανδρος 350-297 π.Χ. ήταν ένας από τους επίγονους του Μεγάλου Αλεξάνδρου που βασίλεψε στο χώρο της Μακεδονίας. Επίσης ήταν ιδρυτής της δυναστείας των Αντιπατριδών. Ήταν ο μεγαλύτερος σε ηλικία γιος του Αντιπάτρου. Το 319 π.Χ. μετά το θάνατο του Αντιπάτρου έλαβε τη δεύτερη θέση στην ιεραρχία και το βαθμό του χιλιάρχου. Κάσανδρος δυσαρεστήθηκε, ωστόσο ήταν αποφασισμένος να καταλάβει την εξουσία της Μακεδονίας. Γι' αυτό παντρεύτηκε τη Θεσσαλονίκη, την ετεροθαλή αδερφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εξόντωσε την Ολυμπιάδα, μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Διέταξε να σκοτώσει τη Ροξάνη και το γιο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, Αλέξανδρο το τέταρτο. Το 309 π.Χ. σκότωσε τον Ηρακλή, νόθο γιο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και της Βρασίνης. Πολέμησε επίσης τους αντιπάλους του Πελιπερχώνα και Αντίγονα. Αφού κατάφερε να τους νικήσει, η κυριαρχία του ιδρυώθηκε στη Μακεδονία. Από το 306 ο Κάσανδρος έλαβε το τίτλο του βασιλιά, τον οποίο διατήρησε ως τον θάνατό του το 297 π.Χ. Στη Κασανδρία ενσωματώθηκαν οι πόλεις της Παλίνης και της Ποτίδας και υποστήριξε τον πληθυσμό με τους απολωτριωμένους πολίτες που ήταν εκδιωγμένοι όταν κατέστρεψε την Ποτίδια και την Όλυνθο ο Φίλιππος. Ο Κάσανδρος είχε τις μεγάλες ελπίδες για την πόλη που πίστευε ότι πρέπει να αναπτυχθεί ιδιαίτερο φρούριο του σε αυτό το χώρο που ήταν ακόμα ένα ασταθές σημείο. Ο Μακεδόνας βασιλιάς πρίκησε τη νέα του πόλη με πλούσια καλλιεργήσιμη γη και κάθε λογής δικαιώματα. Από ιστορικές μαρτυρίες μαθαίνουμε ότι η ελληνιστική Κασανδρία διέθετε βουλή, νομοφύλακες, στρατηγούς, ταμείες, δήμους και φυλές. Την ίδια περίοδο, στο μυχό του Θερμαϊκού, το 315 π.Χ. ιδρύει τη Θεσσαλονίκη προς τιμή της συζύγου του. Γρήγορα η πόλη ξανά έγινε ένα από τα κέντρα του βόρειου ελληνισμού. Η Κασάνδρεια εξελίχθηκε σε μία από τις σημαντικότερες πόλεις της Μακεδονίας, γνωρίζοντας μεγάλη ένσταση τόσο στα ελληνιστικά χρόνια όσο κατά την Ρωμαιοκρατία και τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες. Από την Κασάνδρεια της Χαλκιδικής καταγόταν ο κομικός ποιητής Ποσίδιππος. Γέννημα και θράμα της πόλεως στις αρχές του 3ου αιώνα π.Χ. Θεωρείται ο τελευταίος των διάσημων ποιητών της νεότερης ελληνικής κωμωδίας. Γνωρίζουμε επίσης ότι τα έργα του Ποσίδιππου αρχίζουν να διδάσκονται το 289 π.Χ. Φαίνεται ότι εκτός από το εμπόριο η πόλη έχει και καλά ναυπηγεία, διότι όπως ανέφερε ο Λύβιος 307 π.Χ. αργότερα ο Δημήτριος ο Πολιορκητής δημιούργησε μεγάλη αποθήκη ναυπηγήσιμης ξυλίας και κατασκεύασε εκεί 100 πλοία. Το 288 π.Χ. βρήκε καταφύγιο στη Κασάνδρεια ο ετοιμός από τον Πύρο Δημήτριος Πολιορκητής, αφού μεταφιέστηκε εγκυροβόλησε από το λιμάνι της για την Νότια Ελλάδα. Έτσι προσωρινά η Κασάνδρεια έπεσε στα χέρια του νικητή. Αργότερα φαίνεται πως την χάσε ο Λυσίμαχος στη σύζυγό του Αρσινόη. Η Αρσινόη δεύτερη 316-268 π.Χ. ήταν βασίλισσα της Θράκης. Παντρεύτηκε τον βασιλιά Λυσίμαχο της Θράκης στην ηλικία των 16 ετών. Εκείνος τότε είχε μόλις λάβει τον έλεγχό του μεγαλύτερο μέρος της Μικράς Ασίας. Της χάρισε 3 πόλεις ανάμεσά τους και την Κασάνδρεια. Το 281 π.Χ. μετά το θάνατο του συζύγου της στη μάχη του Κοροπεδίου, η Αρσινόη, αφού μεταφιέστηκε ρακένδυτη, έφυγε ελαθρέα από την Έφεσο και βρήκε καταφύγιο στη Κασάνδρεια, μια πλούσια πόλη με καλή άμυνα.
Είχε μαζί της και τα παιδιά της από το Λυσίμαχο, που ήταν επίσης νόμιμοι υποψήφοι για το θρόνο. Διάστημα λίγου καιρού, 280-279 π.Χ., η αδύναμη πλέον αρσενόη πιεζωμένη εδώ και καιρό από τον ετεροθαλή της αδερφό Πτολεμαίο κεραυνό να την νυμφευτεί, τον υποδέχθηκε στην Κασάνδρη. Ο ραδιούγος Πτολεμαίος, αφού την νυμφεύτηκε και την έστρεψε βασίλισσα της Μακεδονίας, δολοφόνησε εν ψυχρό τα παιδιά της, Φίλιππο και Λυσίμαχο, αθετώντας τους όρκους που είχε πάρει. Η Αρσενόη κατάφερε να το σκάσει και ο κεραυνός δεν την καταδίωξε, μιας και δεν είχε πια βάση για να διεκδικήσει το θρόνο. Εκ τότε η πόλη ήταν στην κυριαρχία του Πτολεμαίου 280-279 π.Χ. Μετά την εισβολή των Γαλατών στη Μακεδονία 279 π.Χ., τύραννος στη Κασάνδρεια κατεστεί ο σκληρός Απολόδωρος 279-277 π.Χ. Στην αρχή εξήγηρε τα κατώτερα κοινωνικά στρώματα της πόλης αναντίον των πλούσιων με τη βοήθεια μισοφόρων της Αρσενόης. Σκότωσε μερικούς από αυτούς και στη συνέχεια μοίρασε την περιουσία στους οπαδούς του. Αν και ο ηρωικός Μακεδόν στρατηγός Σονθένης πολιόρκησε ανεπίτυχος στην Κασάνδρεια, ο Απολόδωρος την έκανε ανεξάρτητη από το υπόλοιπο Μακεδονικό βασίλειο και σύνεψε συμμαχία με τον Αντίοχο, τον Σελευκίδων και τη Σπάρτη. Κατά τη διαρκεία όμως της εξουσίας του χρησιμοποίησε πλήθος κελτών μισοφόρων, οι οποίοι επιδόθηκαν σε βαρβαρότητες εναντίον των κατοίκων της Κασάνδρειας. Όταν ο Αντίγονος ο Γονατέας έγινε βασιλιάς της Μακεδονίας, ξεκίνησε την πολιορκία της Κασάνδρειας, που κράτησε περίπου 10 μήνες, 277 π.Χ. Κατάφερε να νικήσει. Ο ίδιος ο Απολόδωρος βρήκε μαρτυρικό θάνατο. Πολύ πιθανόν να βασίλεψε στη Κασάνδρεια μετά τον Απολόδωρο η κόρη του Αντιπάτρου Ευρυδίκη, που χάρισε την ελευθερία στην πόλη που προσωρινά μετονομάστηκε σε Ευρυδίκεια. Αρχαίοι ιστορικοί αναφέρουν μια γιορτή, τα Ευρυδίκεια, προς τη τιμή της απελευθέρωσης της πόλης της Κασάνδρης από το τύραννο Απολόδωρο. Θεωρείται πως η γιορτή τιμούσε αυτή ακριβώς τη βασίλισσα, η οποία πιθανόν να ανέλαβε τη διοίκηση της πόλης κατά τη διαρκεία της βασιλείας του γιού της Πτολεμαίου Κεραυνού. Το 199 π.Χ. στα πλαίσια του Δεύτερου Μακεδονικού Πολέμου 200-196 π.Χ. ο Ρωμαϊκός στόλος του Λευκείου Αποστείου πολιόρκησε ανεπίτυχος στην Κασάνδρεια χάρη στην πεισματική αντίσταση της μακεδονικής φρουράς της. Το φθινόπωρο του 183 π.Χ. αποκαλύφθηκε συνωμοσία σε βάρος του βασιλιά Φίλιππου του Πέμπτου από το φιλορωμαίο γιο του Δημήτρου για να τον ανατρέψει. Ο Φίλιππος, για να σβήσει τις φιλορωμαϊκές αιστείες των παραλίων της Μακεδονίας, διέταξε να προσέλθουν άπικοι από το εσωτερικό της χώρας στα παράλια και αντίστροφα. Κατά τη διάρκεια του Τρίτου Μακεδονικού Πολέμου 172-168 π.Χ. τον Ιούνιο του 169 π.Χ. η πόλη μαζί με την Έννοια, τη Θεσσαλονίκη και την Αντιγόνη απέξωσαν ηρωικά τις επιθέσεις του Ρωμαϊκού στόλου του Γάιου Μάρκιου Φίλου. Όταν μάλιστα ο Γάιος επιτέθηκε στην Κασάνδρεια για να την καταλάβει, τελευταία έλαβε ενίσχυση 500 Γαλατών από τη Θεσσαλονίκη και απέξω για δεύτερη φορά τους από τη θάλασσα εισβολής. Γεια σας, είμαι η Ιασημίνα Μπάκο. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Ποτίδα. Η μαμά μου κατάγεται από το Βάδας και ο μπαμπάς μου από το Πόκρατης της Αλβανίας. Θα σας μιλήσω για την ιστορία της Κασάνδριας στα ρωμαϊκά και στα βυζαντινά χρόνια. Μετά τη μάχη της Πίδας 168 π.Χ. ο στρατός του τελευταίου Μακεδόνα βασιλιά Περσέα ητάται από τον Ρωμαίο Εμίλιο Παύλο. Η πόλη ακολούθησε τη τύχη της λοιπής Μακεδονίας και έπεσε στα χέρια των Ρωμαίων. Η Θεσσαλονίκη γίνεται πρωτεύουσα αυτονόμου τμήματος. Η Κασάνδρεια συνέχισε να διαδραματίζει ένα σημαντικό ρόλο κατά τη διάρκεια των ρωμαϊκών χρόνων, ειδικά αφότου έλαβε από τους Ρωμαίους απίκους το προνόμιο και το δικαίωμα να κόβουν τα χρήματα.
Το 43 π.Χ. η Κασάνδρεια έγινε ρωμαϊκή αποικία κατά διαταγή του Βρούτου για την εξυπηρέτηση των πολιτικών στρατιωτικών και των οικονομικών συμφέροντων της Ρώμης. Της έδωσαν το τίτλο της αποικίας, ο οποίος παρήχε ουσιαστικά δικαιώματα αυτοδιοικήσεως. Είχε το Ιταλικό δίκαιο. Έτσι ακολούθησε η εκ νέου ανάπτυξή της. Διαπιστώθηκε ότι η ρωμαϊκή αποικία της Κασάνδρειας είχε στον έλεγχό της μια πολύ εκτετάμενη επικράτεια και διανεμήθηκε στους κληρούχους απίκους. Προς τον νότο, η επικράτεια της Κασάνδρειας περιλάμβανε ολόκληρη τη Χερσόνησο Παλίνη, προς βορρά από τον Ισθμό στο Χολομόντα, ενώ δυτικά τα όρια της έφταναν περίπου ως το σημερινό χωριό Νέα Σύλλατα και ανατολικά ως το χωριό Νικήτη. Το 269 μετά Χριστού παλαιορκήθηκε η Κασάνδρεια, όπως και η Θεσσαλονίκη από τους Γότους. Κατόρθωσε να τους αντιμετωπίζει νικηφόρα με τη βοήθεια του αυτοκράτορα Κλάβδιου. Ο Κλάβδιος ο Γοτικός, η Κλάβδιος δεύτερος 213 έως 270 μετά Χριστού, ήταν Ρωμαίος αυτοκράτορας. Ικανότατος στρατιωτικός και πολιτικός, ισχυροποίησε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία σε πολλά μέτωπα, συνεχίζοντας την εποχή των αυτοκρατόρων, στρατιωτικών για τη Ρώμη. Όσα 40 μετά Χριστού Ούνοι και Σλάβοι κατέστρεψαν την Κασάνδρεια και υποχώρησαν με ηλία και αιχμαλώτους. Η Κασάνδρεια υπέστη μια από τις χειρότερες καταστροφές. Το τείχος καταστράφη σχεδόν ολοκληρωτικά. Οι Ούνοι ήταν ομαδική φυλή που το 4ο μετά Χριστού αιώνα ξεκίνησε από την Ασία και προχωρώντας προς τα δυτικά κατάκλυσε την Ευρώπη και ερήμωσε πολλές χώρες. Ιουστινιανός πρώτος φρόντισε την ανασύστασή της το 552 μετά Χριστού για να προστατέψει την πόλη και όλη τη Χερσόνησο από τις βαρβαρικές επιδρομές. Οχύρισε το διατύχισμα που υπήρχε κατά μήκος του λαιμού της Χερσονήσου, χρησιμοποιώντας τα ερείπια της αρχαίας πόλης. Το διατύχισμα εκτεινόταν από το Θερμαϊκό ως το Τωροναίο κόλπο. Ο Ιουστινιανός πρώτος, γνωστός και ως Μέγας Ιουστινιανός, ήταν Βυζαντινός αυτοκράτορας από το 527 έως το 565. Κατά τη διάρκεια της βασιλείας του προσπάθησε να αναβιώσει το μεγαλείο της αυτοκρατορίας και να ανακαταλάβει το πολλαισθέν δυτικό μισό της ιστορικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Το Νοέμβριο του 996 μετά Χριστού εκδικάστηκε μια σημαντική κτηματική διαφορά, η οποία μας δίνει πληροφορίες για τη τύχη της πόλης. Το δικαστήριο σύνληθε εν το Πολυχνείο Κασανδρίας. Μεταξύ των πολλών άλλων συμμέτειχαν ο επίσκοπος Κασανδρίας Λέων και ο αρχόν Κασανδρίας Καλονάς. Προσεκλήθησαν επίσης και οι χωρικοί της Κασανδρίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι 456 χρόνια μετά την καταστροφή του 540, η Κασάνδρεια εξακολουθεί να υφίσταται. Ο τίτλος του Επισκόπου Κασανδρίας εξακολουθεί να είναι ενεργοποιημένος και να αναφέρεται για πρώτη φορά ο αρχόν Κασανδρίας, αξιωματούχος ο οποίος ίσως να έχει αρμοδιότητες σε όλη τη Χερσόνησο. Μας οθούν το παραπάνω να υποθέσουμε ότι η Κασάνδρεια ήταν το διοικητικό κέντρο της περιοχής. Η άποψη αυτή ενισχύεται και από το γεγονός ότι λίγα χρόνια αργότερα, το 1047, έχουμε αναφορά στο όριο του κάστρου της Κασανδρίας. Ο όρος κάστρων χρησιμοποιούταν στην εποχή αυτή και για την Ιεροσό, η οποία ήταν τουλάχιστον έδρα επισκοπής. Το 1261 μετά Χριστού, οι Γενουάτες πέτυχαν από τον Μιχαήλ Παλαιολόγο την ίδρυση εμπορικών σταθμών στη Θεσσαλονίκη και Κασάνδρεια. Ο Βυζαντινός αυτοκράτης και ιδρυτής της δυναστείας των Παλαιολόγων Μιχαήλ VIII Παλαιολόγος 1223 μέχρι 11 Δεκεμβρίου 1282 στέφθηκε αυτοκράτορ. Το 1259 στον Ιφαιόνο συναυτοκράτορ του ανήλικο Ιωάννη IV Λάσκαρη και βασίλεψε μέχρι το θάνατό του το 1282. Έχοντας ήδη αποδείξει την αξία του στο πεδίο της μάχης ως στρατιωτικός, ο Μιχαήλ έδωσε γρήγορα και σαφή δείγματα ηγετικών και διπλωματικών ικανοτήτων. Αντιμέτωπος με το ασθενικό βασίλειο των Λατίνων, η επάνωδο των Βυζαντινών υπό τη βασιλεία του στο φυσικό τους χώρο ήταν θέμα χρόνου. Την άνοιξη του 1307 μετά Χριστού, οι Καταλανοί εισβάλλουν στη Κασάνδρεια και άρχισαν σειρά επιδρομών με βάση τη Κασάνδρεια. Κύμα του γρήγορα αναφέρει η ερήμωση της Κασάνδρειας. Δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι η Κασάνδρεια ήταν έρημη όταν καταστάθηκαν εκεί επιδρομής ή αν η ερήμωση αναφορά το χρόνο της συγγραφής. Δηλαδή το δεύτερο του 14ου αιώνα. Πάντως αυτή είναι η πρώτη σαφής αναφορά της ερήμωσης της πόλης. Την
Άνοιξ το 1309 μετά Χριστού, η Καταλανία κατάληψε τη Χερσόνησο για να καταλήξουν μετά από μια σύντομη πολεμική περιπλάνηση γύρω των Αθηνών. Η Καταλανική εταιρεία, η Μεγάλη Κομπανία, ήταν ένα μισθοφορικό σώμα Καταλανών που έδωσε τον 14ο αιώνα στη Σικελία, στο χώρο της Λατινικής Αυτοκρατορίας, σε εδάφη της Ελλάδας και της Μικράς Ασίας. Η κομπανία δημιουργήθηκε από τον Ροζέ ντε Φλόρ. Το 1407 ο τέος αυτοκράτορας Ιωάννης VII Παλαιολόγος, δεσπότης τότε της Θεσσαλονίκης, είχε επισκευάσει ήδη τον τείχος και διάνοιξε μια τάφρο. Στην πλευρά προς το Θερμαϊκό είχε κατασκευαστεί ένας ευρύς οχυρωματικός περίβολος. Επισκεύασε επίσης και τη διόρυγα στον ισθμό της Κασάνδρειας. Σε αυτά τα χρόνια κτίζονται οι πύργοι Νέας Φώκιας και Σάνης. Αλλού αναφέρεται ότι το υλικό του πύργου Φώκιας είναι από τα τείχη της Ποτίδεας. Στο κάστρο καταστάθηκε μόνιμη φρουρά, μιας και οι Τούρκοι ήταν κυριολεκτικά πρωτοπυλών. Παράλληλα επέβαλε μια ειδική εισφορά σε μοναστηράκια, κτήματα της Χερσονήσου, λόγω της φύλαξής τους. Ο αυτοκράτορας Ιωάννης VII Παλαιολόγος υπήρξε πρωτότοκος γιος του αυτοκράτορα Ανδρώνικου. Το 1403 ο Ιωάννης ελέγχει την περιοχή της Θεσσαλονίκης ως έξαρχος πάσης Τεταλίας. Εκεί παρέμεινε για 5 χρόνια ακόμη ως το θάνατό του το 1408. Το 1407 συναντούμε για πρώτη φορά το νέο όνομα Πόρτες, λόγω του μεταβαζιτινού διατυχίσματος. Άλλοτε την ονόμαζαν Χάνδακα, λόγω του ισμού. Οι ντόπιοι χαλκιδικιώτες ονομάζουν την Ποτίδα ακόμη και σήμερα Πόρτες, ενώ η Χερσόνησο ονομάζεται Κασάνδρα. Το φθινόπωρο του 1423 ο δεσπότης Ανδρώνικος Παλαιολόγος, υπό την πίεση των Τούρκων, παραδίδει τη Θεσσαλονίκη και άλλες περιοχές στους Βενετούς. Λίγο αργότερα οι Βενετοί παρέλαβαν και τη Χερσόνησο της Κασανδρίας. Μια από τις πρώτες φροντίδες τους ήταν η ενίσχυση των οχυρών, του Ισμού και των υπόλοιπων πύργων της Χερσονήσου. Οι εργασίες όμως φαίνεται ότι δεν ολοκληρώθηκαν. Παραλλήλως, οι Βενετοί εγκαταστέστησαν φρουρά, η οποία πρέπει να παραμένει εκεί μέχρι την ολοκλήρωση της καταλήψεως της Χερσονήσου από τους Τούρκους. Τίποτα δεν μπορεί να σταματήσει την τουρκική πλημμυρίδα που καταπλακώνει οριστικά το 1430 και το κάστρο της Κασάνδρειας. Το όνομα έχει ξεχαστεί από τα βυζαντινά χρόνια. Το δανείστηκε η Χερσόνησο, ενώ η περιοχή ονομάζεται Πόρτες Κασάνδρας. Ώσπου να ιδρυθεί η νέα Ποτίδα, τα έσοδα της Κασάνδρας οι Τούρκοι τα αφιερώνουν στη Μέκα, Μέδινα και αργότερα στην Κωνσταντινούπολη. Οι πληροφορίες από τα χρόνια της τουρκοκρατίας για την περιοχή είναι ελάχιστες. Η νέα κατάσταση αχρήστευσε στην στρατηγική σημασία των οχυρών του Ισμού και η περιοχή φαίνεται ότι ερημώθηκε. Το μετόχι της Μονής Διοχειαρίου στην περιοχή χτίστηκε το 1591 με εκκλησία του Άγιου Ευστρατείου. Αλλού αναφέρεται σαν ναός των ταξιαρχών. Καταστράφηκε το 1821 και ξαναχτίστηκε. Το 1793 ο Γάλλος πρόξενος στη Θεσσαλονίκη, Γκουζινέρη, πήγε στις Πόρτες Κασάνδρας, στην περιοχή της αρχαίας πόλης Κασανδρίας και αναφέρει: «Η Κασάνδρη σήμερα είναι το πτωχό χωριό 30-40 οικογένειων. Μερικά σπιτάκια στηρίζονται στους αρχαίους πύργους που αποτελούν κατά την αρχαιότητα της οχυρώσης της πόλης».